Σαν σε ζούγκλα είμαι από κέντρο Αθήνα. Αν έρθεις από εδώ να προσέχεις κάθε βήμα. Πράσινες μπατάνες, πεταλούδες, αλητία. Κέντρο Αθήνα, κέντρο Αθήνα. Μεγαλωμένοι όλοι μέσα στη βία. Κέντρο Αθήνα. Δεν ξεκουράζομαι ούτε λίγο. Θέλω λεφτά σκύλα, δεν θέλω ύπνο. Έξω κάθε μέρα προφορούμε όπου κι αν πάμε. Κράζουν από το ίσο, όταν τους βλέπω δεν μιλάνε. Είναι ευγενικοί πάντα όταν τους συναντάμε. Δούλευω σκληρά, μες στο Destiny κοιμάμαι. Νόμιζα είναι μάγκας, αποδείχτηκε.